Μετά με το Λαούτο είναι που έτρεχα στα πανηγύρια. Και καθόμουν μπροστά, ας πούμε, να βλέπω τι κάνουν οι λαουτιέρδες. Δεν υπήρχε δάσκαλος, ούτε και μέσον βέβαια για να πηγαίνουμε στον Άγιο. Το πρώτο μας όχημα ήταν τραχτέρι. Τραχτέρι, αυτό το ξέρεις. Θυμάμαι τον πατέρα μια πάρη στροφή, ας πούμε, ανοιχτή. Έβγαινε έξω από το τραχτέρι, έβγαινε για μια στρίψη, ας πούμε. Το θυμάμαι αυτό. 5 χρονών ήμουν, το θυμάμαι. Και όταν έβρεχε, πέραμε τις συσκευασίες, τις σακούλες από το φύραμα το λέμε, από τις ζωοτροφές δηλαδή, χάρτινη, και την έκοβε ο πατέρας μου έτσι, μοίραζε το παραλληλόγραμμο στη μέση, που έκανε τη γωνία και βάζαμε το κεφάλι σαν κουκούλα, δηλαδή, για να σκεπαζόμαστε έτσι. Καπαρτίνα. Σαν καπαρτίνα, ναι. Στα όρια που γυρίζομαι, με το σεβδά σου αγάπη μου στέκω και του σιουτίζω. Έλα να σε βρίσκα στην ερημιά, μια μέρα που να βρέχει, μα μάνα μου το πως αβολό σπηλιάρι να μην έχει, να έρχεται μπόρα δυνατή, να μην μπορεί αποσκιάσεις. Βλέπω κάθε φορά μια φωτογραφία με τα πρόβατα. Υπάρχει μια φωτογραφία που είμαι 6 χρονών και έχω παρατηρώ το χαμόγελο, ας πούμε. Αυτό το χαμόγελο τότε δεν νομίζω ότι να το ξαναπετύχω. Έχω την μακάρι, εντάξει. Δεν λέω ότι είμαι πολύ ευτυχισμένος. Γιατί τα πράγματα πάνε ωραία, έχω βρει ωραίους ανθρώπους. Ζω ωραίες στιγμές, μοιράζομαι, παίρνω, δίνω, σπουδαία πράγματα. Αλλά το χαμόγελο είναι εξής, κάτι που το οποίο όσο πιο πηγαίο είναι, χωρίς πολλά πολλά πράγματα, χωρίς πολλές σκέψεις, τόσο πιο καθαρό και αληθινό είναι αυτό το χαμόγελο, δεν ξέρω αν το ξαναπετύχω. Υπάρχει μια μαντινάδα του Γιαλάφτη. Φεύγει η ζωή και χάνεται και δεν γιαγέρνει φως μου, και εσύ θα ρίσεις προς τα γενείς, κατακτητής του κόσμου. Μεγάλη αλήθεια. Οι πετυχημένες μαντινάδες που βγάζουν αλήθειες είναι σαν να ανοίγεις ένα βιβλίο. Αφορμή για πολλές σκέψεις. Σκέψεις και κόμπι λύνονται καμιά φορά. Είναι δηλαδή σαν να ανοίγουμε βιβλίο ψυχολογίας. Με μια μαντινάδα λύνει μέσα, λύνει. Έλεγε πατέρας μαντινάδες. Πατέρας μου, βέβαια. Μια αγαπημένη μου παλιά μαντινάδα λέει: Πού είναι ο καιρός πουλάκι μου, πού είναι ο καιρός πουλί μου, που σε έκανα βασιλικό και σε έβαλα σε αυτή μου. Όλοι μου λένε να παρνιστώ του λασίθιου το δρόμο, μα εγώ θα πιένω να έρχομαι για ένα χατήρι μόνο.